Άντε να σε βγάλω. Τα χαράματα κάνουν ντομάτες. Και τι αηδία είναι αυτό έτσι ο συντόμ. Όλο το τελείωσε. Τι τραβήξαμε τώρα. Αυτό είναι και αυτό που βάζουμε. Όλο το υπόλοιπο το κάνατε. Πού είναι οι κουβάδες. Το άλλο να. Μάναμε και στραγγίσει. Σέζα πες. Δύο δεν θα, τώρα θα δεις ένα. Εκείνο τα λοπατίκες τα Α, τώρα το στραγγίξτε, άντε να το δούμε και το στράγγισμα. τα ψηλαπατίκες. Πήγα τα λίγο να ρωτήσω. Κάπου ό,τι από αν έχει, αλλά άσε. Στέλλα βλέπεις, βλέπεις. Τέρμα. Αυτό ήτανε, τζάμπα ξύπνησα. Τώρα τη σακούλα. Για ένα λεπτό. Και αυτό έτωνε, εμείς που σκόσαμε νύχτα. Αστραγγίζνε, απράζνε. Έβαλα άλλα. Ναι, είδατε. Εντάξει, δεν κάνει ωραίο θόρυβο πάντως. Ναι. Θα πάρουμε και ένα άλλο και ένα μικρό τη σακούλα. Όχι, ρε. Κάτι βάζουμε το άλλο. Άλλο είναι που σε δεκατήρι. Ναι, βάλουμε και αυτές. Ούτε το όλο πιο πυκνά είναι. Και πυκνό. Ήταν εδώ να βάθος. Τώρα πάμε το σάρι. Να ξεκιάλει. Έλα, ρε. Αγάτσα όλοι. Ναι. Όχι, χείλο κάνω. Όχι. Ξερίεται. Δεύτερο τέτοιο δεν έχουμε. Δεύτερο τέτοιο. Άμα τζουλούτε εγώ μου τι είναι το σάκο. Να πάμε να πει αυτές. Θα το βάλουμε στο. Στέλλα, το ξέρεις ότι με ξυπνήσανε για να τους τραβήξω βίντεο μόνο, Θέλω να πάει λέει, εκείνη παγνεύσατε να είναι εσύ. Εγώ εγνεύσα, δεν θα πάει στη δουλειά. Σειρά τη Στέλλα. Η Στέλλα να... Δεν βγήκε. Ελέπω αυτό. Να το σηκώσω εγώ να κατραβάσεις το βίντεο. Όχι, Όχι, τώρα. εσύ ήταν εκεί στην δεύτερη. Εγώ τραβάω. Εσύ